Και νομίζω ότι μετά από αρκετούς μήνες καλόν είναι σήμερα να ακούσουμε έναν άνθρωπο που προσεγγίζει με ψυχραιμία τα γεγονότα, αλλά που έχει και μία διάθεση να ειχνηλατεί πώς πάει το πράγμα στην ίδια την κοινωνία. Είναι καθηγητής Γενικής Ιατρικής και Πρωτοβάθμιας Φροντίδας Υγείας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης, είναι ο κύριος Χρήστος Λιονής. Καλημέρα κύριε Λιονή. Καλημέρα κύριε Σαχίνη και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πολύ για τον ευγενικό σας λόγο. Κύριε Λιονή, θέλω να ξεκινήσω από τη γρίπη, όσο και αν μοιάζει παράδοξο. Επειδή πέρυσι γενικώς εξαφανίστηκε σε πολλά εισαγωγικά η γρίπη, για την ώρα φαίνεται, τουλάχιστον έτσι λένε ειδικοί, εσείς θα μας πείτε αν είναι έτσι, να περνά κατά τα ραντάρ η υπόθεση της γρίπης, που δεν είναι απλή όμως, ιδίως πια τώρα στην επιστροφή της όποιας κανονικότητας με το συχνοτισμό, ε. Ευχαριστώ πολύ. Θα μου επιτρέψετε να απαντήσω στο ερώτημά σας με ένα πρώτο μου σχολιασμό που έχει να κάνει με την συμπεριφορά υγείας. Νομίζω ότι είχαμε συζητήσει και μαζί σας πολλές φορές ότι όχι μόνο η πανδημία, αλλά ακόμη και τα χρόνια νοσήματα είναι θέμα συμπεριφοράς. Και έτσι θα πρέπει να διαβάζονται και έτσι θα πρέπει πάνω σε αυτή την προσέγγιση να αναπτύσσεται και η στρατηγική. Έλεγα λοιπόν ότι η συμπεριφορά δεν εξετάστηκε και κυρίως η επικοινωνία του κινδύνου. Και φοβάμαι τώρα ότι μετά την απελευθέρωση μιας συμπεριφοράς που έρχεται μετά από ένα έντονο περιορισμό, φοβάμαι ότι θα χαθεί το μήνυμα. Ένα μήνυμα που έπρεπε να είχε περάσει ή να διαπεράσει την κοινωνία από το σχολείο μέχρι το πανεπιστήμιο και την διαβίου μάθηση, ότι τα μεταδοτικά νοσήματα, τα οξέα μεταδοτικά νοσήματα, μεταξύ αυτών και η γρίπη και ο COVID και οι λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού, έχουν σχέση με τη συμπεριφορά, έχουν σχέση με την προστασία του προσώπου μας και την προστασία των άλλων. Αυτό το μήνυμα δεν πέρασε και έχει δοθεί αυτή τη στιγμή η εικόνα ότι μπορούμε ελεύθερα να κινούμαστε. Αυτό το ελεύθερα να κινούμαστε, ακόμη μετά από την απελευθέρωση σε εισαγωγικά ή όχι, που είναι φυσιολογικό να επιτρέπει συναντήσεις χωρίς προφυλάξεις, αποτελεί ένα εγγενή κίνδυνο και για την αύξηση των περιπτώσεων για τη γρίπη. Mm. Για τις λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού και φυσικά για τον COVID. Θα μου επιτρέψετε πριν μετακινήσω και άλλη μια διάσταση για το γρίπη, γιατί δεν θα ξεχάσω το ερώτημά σας, να σας πω μια μελέτη που κάναμε σε πολλές κοινωνικές ομάδες που ακολουθούσαν την εξαιρετική μεσογειακή δίαιτα, αλλά θα έλεγα και την δίαιτα της Αρακοστής. Η δίαιτα της Αρακοστής, όσο και αν φαίνεται παράξενο, που σαφέστατα είναι σημαντική, ακολουθεί έναν τρόπο συμπεριφοράς μέσα σε ένα πλαίσιο περιορισμών και επιταγών. Κοιτάξαμε τους ανθρώπους, μιλάμε και θρησκευόμενους ανθρώπους πριν από χρόνια, μετά την ολοκλήρωση της νηστείας. Η ανύψωση της χοληστερόλης και η υπερκατανάλωση λιπαρών φαγητών έφτανε στο ύψιστο. Που σημαίνει λοιπόν ότι μετά από μια περίοδο περιορισμών, από τη στιγμή που δεν είναι μαθημένη γνώση ή δεν έχει περάσει μέσα από μαθησιακές και παιδαγωγικές διαδικασίες η αλλαγή της συμπεριφοράς, σαφέστατα ο κίνδυνος αυτός υπάρχει. Έτσι λοιπόν υπάρχει και για τη γρίπη. Θα έλεγα ότι τουλάχιστον για τη γρίπη να κρατηθεί το σοβαρό κέρδος που είχαμε τα τελευταία χρόνια. Το σοβαρό κέρδος ήταν η μεγάλη αύξηση της εμβολιαστικής κάλυψης που προήλθε από μια φυσικά ενεργό συμμετοχή του ιατρικού κόσμου, αλλά και μια πολύ αποτελεσματική και αποδοτική συμμετοχή των φαρμακοποιών, που ουσιαστικά, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, από την πριν COVID περίοδο, μετά την πιστοποίησή τους, αναμίχθηκαν ουσιαστικά όχι μόνο στην σύσταση, αλλά και στη διενέργεια του εμβολιασμού. Έτσι λοιπόν, ίσως το πρώτο μας μήνυμα είναι ότι να εμβολιαστούμε έγκαιρα,
ανεξαρτήτως ή όχι του εμβολιασμού για τον COVID, που υπάρχουν οι συγκεκριμένες οδηγίες, τουλάχιστον να εμποδίσουμε την γρίπη, γιατί ο συνωστισμός είναι φυσικό ότι θα υπάρχει, δηλαδή φυσικό αποτέλεσμα αυτής της θεωρητικής προσέγγισης που σας είπα, από τη στιγμή που η συμπεριφορά δεν αλλάζει μέσα από μάθηση και αναγκάζεται να απελευθερώνεται μετά από μια περίοδο περιορισμού, τουλάχιστον να μειώσουμε την πιθανότητα για τη γρίπη. Είστε σαφείς. Ρωτούν εδώ πολλοί και μάλιστα από ό,τι βλέπω και κάποιες ηλικίες, γιατί μου τονίζουν την ηλικία. Κύριε Λιονί, συνιστάτε εμβόλιο γρίπης, εμβόλιο πνευμονιόκοκκου και εμβόλιο COVID μαζί? Ναι, ακριβώς μπορούν να γίνουν και την ίδια μέρα. Αξίζει να συζητήσει κανένας το εμβόλιο της πνευμονίας, γιατί διαβάζω κοιτώντας και μιλώντας με τους ανθρώπους ότι υπάρχει ακόμη μια δυσνόηση για το εμβόλιο του πνευμονιοκόκκου. Έχει αλλάξει η οδηγία τα τελευταία 3-4 χρόνια της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών, που είναι αντίστοιχη με αυτό της Αμερικής. Το εμβόλιο της πνευμονίας που λέμε έναντι του πνευμονιοκόκκου, του στρεπτοκόκκου της πνευμονίας, έχει δύο δόσεις. Δεν είναι εφάπαξ μία, είναι δύο δόσεις σε απόσταση ενός χρόνου. Οπότε είναι καλό να επικοινωνήσουν με τον προσωπικό τους γιατρό ή τον φαρμακοποιό και να έχουν και την πλήρες οδηγίες. Άρα σαφέστατα συνιστώνται και μπορούν να γίνουν και μαζί. Πείτε μου τώρα, επειδή το θίξατε και θέλω, μετά θα πάω στα όσα είπε και ο κύριος Χριστάκης, καθόλου αξίως από το Yale, πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Αλλά θέλω να μου πείτε το εξής, επειδή μιλήσατε για την κοινωνική συμπεριφορά, η οποία όμως σηματοδοτείται από αποφάσεις. Μία παρέα Ηρακλειωτών, για παράδειγμα, μου έστειλε εικόνες ουκολίγες σε βίντεο από το Μόναχο και μάλιστα 20 μέρες πίσω, όπου δεν αλλάζει, θα έλεγε κανείς, η παράσταση από όσα συμβαίνουν στην πατρίδα μας. Χύμα στο κύμα όλοι, όλοι, σε συχνοτισμό, σε απίστευτες ουρές, όπου λίγο πριν μπουν μέσα στα καταστήματα, bar, night club, βάζουν για λίγα λεπτά τη μάσκα, την ξαναβγάζουν, μπαίνουν μέσα και γίνεται το έλα να δεις. Αυτή την εικόνα του συνωστισμού πια, συγχρεωτισμού αν θέλετε, την έχουμε και στην πατρίδα μας. Μήπως αυτή η αφέλεια, που δεν είναι όμως δική μας, έχει επίσημη βούλα, θα μας κοστίσει? Διότι η διασπορά πώς πάει τελικώς, κύριε Λιονί? Ακριβώς, κοιτάτε, δεν θα πω στα πεδία των εξαιρετικών συναδέλφων μου, των ψυχολόγων αλλά και των κοινωνιολόγων, νομίζω ότι το περιμέναμε. Και θυμόσαστε ότι κουβεντιάζαμε ότι εάν η πανδημία, και αυτό να είναι το επόμενο μήνυμά μας, αν μου επιτρέπετε, θέλει να ελεγχθεί, θα πρέπει να περάσει η αλλαγή της συμπεριφοράς μέσα από το σχολείο. Και το μήνυμα εδώ είναι και η παράκληση στους εξαιρετικούς εκπαιδευτικούς, είναι αν μπορέσουν και ανεξαρτήτως των κατευθύνσεων του Υπουργείου να ενσωματώσουν μέσα στα μαθήματά τους μηνύματα υγείας, συμπεριφοράς υγείας, όχι μόνο για το COVID, αλλά γενικότερα για τις αποφάσεις. Είναι πολύ σημαντικό μέσα στην παιδαγωγική διαδικασία, με τη βοήθεια των εκπαιδευτικών, το παιδί από το δημοτικό μέχρι και στα μεγαλύτερα έτη να μπορέσει να παίρνει αποφάσεις μέσα από μια σωστή πληροφόρηση. Που σημαίνει λοιπόν ότι έτσι και ο COVID θα πρέπει να ενταχθεί, έτσι και η συμπεριφορά αυτή της αποφυγής συγχρωτισμού, ακόμη και μέσα στους χειμερινούς μήνες. Μου θυμίζεται το παράδειγμα ότι ακόμη και εμείς οι υγειονομικοί πριν τον COVID δεν φορούσαμε μάσκα στο συγχρωτισμό μας με τους ασθενείς μας στην περίοδο της γρίπης. Βλέπετε, ή ακόμη μου θυμίζεται συμπεριφορές που είχαμε και εμείς οι υγειονομικοί και πριν τον COVID, να μην πλύνουμε τα χέρια μας πριν εξετάσουμε τον ασθενή μας. Που σημαίνει λοιπόν ότι η συμπεριφορά πρέπει να περάσει από τα προγράμματα σπουδών, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και πανεπιστήμιο. Πρέπει να γίνει μέρος της πρακτικής μας, όπως πρέπει να γίνει και μέρος η ενσυναίσθηση και η αγάπη στον πλησίον, που δεν μπορεί να είναι μόνο μία χριστιανική ρητορική. Εάν αυτό δεν εμπεδωθεί μέσα από την εκπαίδευση και το μήνυμα δεν επαναλαμβάνεται, κύριε Σαχίνη, είναι φυσικό να χάνεται. Οπότε θα βλέπουμε αυτές. Τώρα για το κίνδυνο. Ναι, υπάρχει κίνδυνο, σαφέστατα. Και ο κίνδυνος είναι εκεί που πραγματικά έχουμε χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη. Γενικά
ο κίνδυνος είναι περισσότερο στους ηλικιωμένους, ανεμβολία στους ηλικιωμένους, όπου η οροφή δεν είναι 100%. Μπορεί να λέμε ότι βεβαίως είμαστε ευχαριστημένοι, γιατί μπορεί να φτάσαμε το 75% ή το 80%, δεν ξέρω πόσο έχει φτάσει τώρα η οροφή για την εμβολιαστική κάλυψη των ηλικιωμένων πάνω από τα 75% και μιλάω για τους υπερήλικες, αλλά δεν είναι 100%. Που σημαίνει λοιπόν ότι η αγωνία είναι για αυτούς τους ανθρώπους που δεν είναι λίγοι. Γιατί αν εκεί φτάσει ο κοροναϊός, τότε φυσικά θα έχουμε και μεταφορά στο νοσοκομείο και κράτους. Που σημαίνει λοιπόν και εγώ αγωνιώ πραγματικά για τους υπερήλικες, για τους ηλικιωμένους και τις ευάλωτες ομάδες. Ακόμη περισσότερο εκεί που πραγματικά η εμβολιαστική κάλυψη δεν έχει φτάσει ψηλά. Και αναφέρω ότι η εμβολιαστική κάλυψη, όπως το ξέρετε πολύ καλά, δεν είναι σωστό να μετριέται μόνο ποιοι έχουν κάνει τις δύο δόσεις. Νομίζω ότι θα πρέπει να μιλάμε επαρκής εμβολιαστική κάλυψη, που είναι ένας αφέστερος όρος, που αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πλήρη επιδημιολογικά, είναι το θέμα σας, που το έχετε δείξει κατ' επανάληψη. Το θυμάμαι από την πρώτη φορά που μιλούσαμε για την ευρωεπιδημιολογική μελέτη. Είναι αλήθεια ότι αυτή η επαρκής εμβολιαστική κάλυψη σημαίνει ότι θα πρέπει να έχω επαρκή ανοσολογική απάντηση, που σημαίνει δηλαδή ότι θα πρέπει να ξέρω και πόσα άτομα έχουν εμβολιαστεί, έχουν κάνει την τρίτη δόση, ή πόσα άτομα είναι εμβολιασμένα και δεν έχει περάσει έχουν περάσει οι 6 μήνες. Γιατί διαφορετικά η ευαλωτότητα, η επινοσία υπάρχει και αποτελεί πραγματικά ένα μέσο διασποράς, έστω και με πολύ μικρότερους ρυθμούς και πηγές μετάδοσης. Άρα έχουμε λοιπόν παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν τον αριθμό των θανάτων και τη σοβαρή νόσηση που ποικίλουν από περιοχή σε περιοχή. Δεν μου λέτε, κύριε Λιονί, την ίδια στιγμή από χθες δηλαδή έχουν ανοίξει τα ελληνικά πανεπιστήμια. Η εικόνα με υψηλή εμβολιαστική κάλυψη που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι εικόνα συχνοτισμού. Τι μας κάνει να νιώθουμε ασφαλείς? Και μπορεί να υπάρχουν πανεπιστήμια που κάνουν την εξαίρεση, αλλά ο κανόνας είναι συχνοτισμός στα αμφιθέατρα. Τι μας κάνει να νιώθουμε ασφαλείς ότι εκεί δεν θα γίνουν εκολαπτήρια της διασποράς του ιού και της νόσου? Κοιτάτε, μετράμε αυτή τη στιγμή και νομίζω ότι υπάρχουν εξαιρετικές ανακοινώσεις από την Βρετανία και από την Κοσμητεία, και υπάρχει και μια ανακοίνωση για την ανάπτυξη, και ήδη ξεκινήσαμε την ιατρική σχολή, θα συνεχιστεί και το κάμπους. Πολύ σημαντική απόφαση για την ανάπτυξη ιατρείων λέγονται για τους φοιτητές, που είναι περισσότερο ολοκληρωμένες προσεγγίσεις στους πρωτοετής φοιτητές, όχι μόνο για την υπενθύμηση του μηνύματος, αλλά και τον έλεγχο όλων των εμβολιασμών. Που σημαίνει λοιπόν ότι θα έχουμε και ακριβή δεδομένα. Η πρώτη ανάγνωση του υψηλού εμβολιασμού είναι ένα θετικό στοιχείο, γιατί είναι υψηλός και φυσικά πρόσφατος. Όμως σαφέστατα θα πρέπει να αναζητηθούν και εκείνο το ποσοστό που δεν είναι εμβολιασμένο, περισσότερο για την ενίσχυση της αλλαγής της συμπεριφοράς. Νομίζω ότι είναι δύσκολο να χάσει κανένας τον, να μην αποφύγει τον συγχρονισμό ή τον συνοστισμό, ιδιαίτερα σε νέους ανθρώπους. Θα ήθελα να κρατήσω μόνο, γιατί ξέρετε, μαθαίνω κι εγώ πολλές φορές από εσάς και δεν είναι compliment. Είναι αλήθεια ότι τα θέματα ζυγιάζονται και από τις δύο πλευρές. Από τη μια οι φοιτητές μας συγχρονίζονται, αλλά επιτρέψτε μου να σας πω, κύριε Σαχίνη, πρώτη φορά στην ακαδημαϊκή μου ζωή, που είναι πολύχρονη, είδα τόσο πολύ πάθος για αναζήτηση επικοινωνίας αλλά και παρακολούθηση μαθημάτων, και τόσο πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, που θα έλεγα ότι αναστράφηκε το κουτί τελείως, γιατί αυτή τη στιγμή το αίτημα για ουσιαστική επικοινωνία με τους καθηγητές, για ουσιαστική αλλαγή στα προγράμματα σπουδών και στη μεθοδολογία εκπαίδευσης, αυτή τη στιγμή έρχεται από τους φοιτητές. Και αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα.
Συμφωνώ ότι θα πρέπει κανένας να κοιτάξει και το συγχρονισμό. Προφανώς, γιατί εγώ δεν σας το ρώτησα τυχαία. Φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεστε ότι μόνο με εμβολιασμό και συστάσεις δεν σπάς τη διασπορά. Τη διασπορά πρέπει να τη σπάσεις, όπως το έχετε πει εσείς, με σωστή επιδημιολογική επιτήρηση και μέτρα δημόσιας υγείας. Όμως κοιτάξτε, αυτό είναι από τη μια. Στα μέσα χθες, και θέλω εδώ τώρα τη δική σας οπτική, σταθήκανε πάρα πολύ στην Αθήνα, ίσως έχει μια λογική, στην οργή και το ξέσπασμα του Τσιόδρα. Δεν είδα να στέκονται πολύ όμως στα όσα είπε ο κύριος Χριστάκης, ο οποίος είναι μια διεθνώς προβεβλημένη προσωπικότητα. Όλοι περίμεναν να ακούσουν τις εκτιμήσεις του σχετικά με το μέλλον. Δεν κολλάει μπρίκια, το λέω για τον κόσμο, για σας, στο Γέιλ. Έχει μια αντίληψη για το πώς είναι η σωστή διαχείριση πανδημίας. Το ξέρω προσωπικά. Το ξέρετε κιόλας. Μου έκανε εντύπωση ότι χθες, αν θέλετε επικοινωνιακά, το βάρος έπεσε στην οργή Τσιόδρα. Δεν έπεσε στα όσα είπε ο κύριος Χριστάκης. Και ο κύριος Χριστάκης είπε ότι φοβάμαι ότι δεν έχετε καταλάβει ότι είμαστε στην πρώτη φάση, στο τέλος της αρχής. Δεν είμαστε στην αρχή του τέλους. Το 22 θα έρθουν άλλα δεδομένα. Αυτό πέρασε στον ντούκου κάπως. Και το λέω με την έννοια του τι αντίληψη πια διαμορφώνει στην κοινωνία, και εδώ είναι το δικό σας πεδίο, διότι ούτε με την ιατροκοποίηση της κοινωνίας μπορείς να προχωρήσεις με ενδυνάμει να θεωρούνται όλοι οι άρρωστοι, ούτε όμως με την ανεμελιά δεν τρέχει κάστανο και το σήμα να δίνεται από τα επίσημα χείλη, αγκαλιαστείτε, φιληθείτε, σαν να μην τρέχει τίποτα μέσα σε χώρους κλειστούς. Νομίζω ότι απόλυτα προσυπογράφω αυτά που είπατε. Θα ήθελα απλώς να υπενθυμίσω ξανά ότι έχουμε μαζί ξανά τονίσει ότι θα πρέπει να ζούμε μαζί με αυτή την πανδημία. Δεν είμαι ανάμεσα στους κινδυνολόγους. Είναι γνωστό ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, και υπάρχουν επίσημα κείμενά του, περίμενε την πανδημία, και υπάρχουν κείμενα και του 18, και υπάρχει ακόμη η μεγάλη συζήτηση και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τις επόμενες μεγάλες κρίσεις δημόσιας υγείας, και ακόμη και για τις αναμενόμενες ή προσδοκόμενες πανδημίες και από την ίδια οικογένεια και όχι μόνο. Που σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει σιγά σιγά να μάθουμε να ζούμε μέσα από τις κρίσεις δημόσιας υγείας γενικότερα. Θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε και με τη συγκεκριμένη πανδημία. Θα είναι λάθος να την αγνοήσουμε και να πιστέψουμε, γιατί έτσι, δεν λέω ότι αυτό είναι επιθυμία, έρχεται προς τα πάνω, προς Θεού, αλλά όμως έτσι συχνά διοχετεύεται, όταν κυρίως η διαχείριση μιας πανδημίας ή μιας μεγάλης κρίσης δεν οδηγεί στην αλλαγή μηχανισμών μάθησης και ενσωμάτωσης σε συμπεριφορά. Για να σας πω και αυτό που είχαμε δημοσιεύσει στο περιοδικό Lancet στις αρχές του Αυγούστου, με την υπογραφή του κυρίου Τσιόδρα και του κυρίου Παυλάκη, της κυρίας Πιτέλου. Είχα τη χαρά να είμαι και εγώ ανάμεσα σε αυτούς τους μεγάλους συναδέλφους και τους άλλους Ευρωπαίους. Ο επίλογος ακριβώς αυτής της δημοσίευσης στο Lancet είναι ότι ήταν ο τίτλος για μια καινούργια ευρωπαϊκή στρατηγική, και έλεγε για να πετύχει κανένας ή να κρατήσει επίπεδα χαμηλή συχνότητα, να κρατήσει χαμηλά τον COVID, χρειάζονται τρία πράγματα. Χρειάζεται αλλαγή της συμπεριφοράς και κυρίως η ανάγνωση της αντίληψης του κινδύνου, της κουλτούρας δηλαδή απέναντι στην νόσο, και δύο, της εγγραμματοσύνης, με όρους όχι γραμμάτων, αλλά κυρίως ικανότητας να διαχειρίζεσαι και να παίρνεις αποφάσεις στην κρίση. Αυτούς και φυσικά ως μέσο, έλεγε, την κινητοποίηση, το motivational και την ενθάρρυνση. Αυτός ήταν ο επίλογος αυτού του άρθρου, που λέει ότι δεν θα πετύχουμε να κρατήσουμε χαμηλά την πανδημία εάν δεν μπορέσουμε αυτά που λέτε κι εσείς, που είπε και ο καθηγητής Χριστάκης, πραγματικά να εστιάσουμε το ενδιαφέρον μας και την προσοχή μας στη συμπεριφορά. Που όμως χρειάζεται όχι μόνο απλά ρητορικές, ούτε μόνο δηλώσεις μέσα από την τηλεόραση, αλλά μία στρατηγική. Αυτή τη στρατηγική που θα πρέπει να διαπεράσει τη ραχοκοκαλιά της εκπαίδευσης, του συστήματος εκπαίδευσης και παιδείας, νομίζω ότι είναι τώρα να το περάσουμε. Και ίσως είναι και η πρόταση για την Υπουργό Υγείας. Τώρα, αν μπορούμε να δούμε τη συνεργασία του Υπουργείου Υγείας με το Υπουργείο Παιδείας, τώρα θα πρέπει να δούμε ολοκληρωμένες προσεγγίσεις μέσα στο πρόγραμμα σπουδών.
που θα έχει τεχνικές αλλαγές της συμπεριφοράς μέσα από αυτά που έλεγε πολλά χρόνια ένα πολύ μεγάλο foundation στην Αμερική, το American Health Foundation, που έλεγε στο μαθητή του δημοτικού, έλα να σου γνωρίσω το σώμα, και ήταν μια σταδιακή ανάπτυξη μαθημάτων με σκοπό ο μικρός μαθητής να αρχίσει να μαθαίνει όχι μόνο το σώμα, την απλή προσέγγιση, αλλά να παίρνει αποφάσεις. Αυτό μήπως χρειάζεται να το κάνουμε και για τον ενεργό πολίτη και για τον ασθενή, που μέσα εδώ θα πρέπει να βάλουμε και τη σύσταση για την αυτοφροντίδα, κύριε Σαχίνη. Μου θυμίζει ο δικός σας λόγος και οι δικές σας ερωτήσεις ποιες είναι και οι δικές μου υποχρεώσεις, αυτές που δυστυχώς είναι ομολογία ότι δεν έχω κι εγώ καταφέρει να εκπληρώσω. Δηλαδή σε ποιο βαθμό κατάφερα προσωπικά μέσα στην ακαδημαϊκή μου ζωή να ενσωματώσω εκπαιδευτικές μεθόδους στο να μπορέσω όχι να πείσω μόνο, αλλά να καταστήσω το πρόσωπο και τον ασθενή ικανό να διαχειρίζεται μόνος του τα θέματα υγείας. Μήπως έχουμε τον ασθενή και τον ενεργό πολίτη εξαρτημένο από ένα σύστημα, γενικότερα μιλάω, δεν μιλάω ιδιωτικό ή δημόσιο υγείας, που αν μη τι άλλο ανάμεσα στις πρώτες του προτεραιότητες βάζει και το κέρδος. Βάζω ένα ερώτημα που δεν είναι ρητορικό. Για ακούστε τώρα, θα κλείσουμε με παρεμβάσεις ακροατών. Λέει ο φίλος ο Γιάννης, Σιγκαπούρη, με εμβολιασμένο το 85% του πληθυσμού της, κατάφερε να ισοπεδώσει την καμπύλη των κρουσμάτων, μόνο που την ισοπαίδωσε στον κάθετο άξονα. Διατηρεί όμως τα μέτρα δημόσιας υγείας, τις αποστάσεις, δηλαδή την κοινωνική αποστασιοποίηση και την προσοχή. Δεν λέει κάτι αυτό για μας στην Ευρώπη? Φυσικά λέει, το προσυπογράφω, είναι σε συνέχεια αυτών που κουβεντιάζομαι. Μάλιστα. Ο φίλος ο Κούλης από Θεσσαλονίκη. Ο κύριος Λιονής λέει ότι είναι θέμα παιδείας. Αναρωτιέμαι, η μάσκα είναι θέμα παιδείας και πρέπει να εστιάσουμε στα σχολεία? Δεν χτίζουμε την κοινωνία του 2040, αλλά μιλάμε για το σήμερα. Μήπως λοιπόν προετοιμαζόμαστε για μακροχρόνια χρήση μάσκας από εδώ και στο εξής? Εξαιρετική ερώτηση και ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάτε, εάν δεν πιστεί ο μαθητής που έχει πιστεί σε μεγάλο βαθμό και ο ενεργός πολίτης ότι η μάσκα είναι για την προστασία του άλλου, άρα εάν δεν πείσουμε και τον ίδιο το φοιτητή εδώ στην ιατρική σχολή που διδάσκουμε την ενσυναίσθηση, που δεν είναι ρητορική, ούτε είναι αξία και είναι αρετή, και αν οι αξίες και οι αρετές δεν αποτελούν μέρος του συστήματος παιδείας, τότε ποιες θα πρέπει να είναι? Άρα η μάσκα, ναι, είναι μέσο, πρέπει να είναι μέσο εκπαίδευσης, αλλά αυτό κυρίως ως μέσο καλλιέργειας των αξιών και αρετής. Άλλος, ο φίλος ο Σπύρος. Χθες ανακοινώθηκε η συγχώνευση σχολικών τμήματων και ο αριθμός των μαθητών πήγε από 17-18 σε 26-28. Ποια είναι η άποψη του κυρίου Λιονί? Εξαιρετική ερώτηση. Μαθαίνει κανένας μέσα από τις ερωτήσεις. Όσο μικρότερα τμήματα έχουμε, δεν είναι μόνο, και μου θυμίζετε και εμείς που μιλάμε την Πέμπτη, έχω μάθημα σε 110 φοιτητές της ιατρικής. Όσο μικρότερα τμήματα έχουμε, δεν είναι μόνο τόσο ότι στηρίζεται, υποστηρίζουμε την ασφάλεια σε θέματα υγείας, αλλά εμπεδώνουμε τους, και υλοποιούμε τους μαθησιακούς στόχους. Που σημαίνει λοιπόν, θέλουμε να πετύχουμε σχολεία για υγιείς ανθρώπους με όρους πραγματικά και μηχανισμούς και παιδαγωγικές διαδικασίες. Όλο ένα και μικρότερο αριθμό μαθητών και φοιτητών, σας παρακαλώ πολύ, γιατί να μην ξεχνάμε ότι δεν είναι μόνο οι μαθητές. Εμείς στην ιατρική σχολή έχουμε πρωτοετής φοιτητές που διδάσκουμε τώρα με 110 φοιτητές. Που σημαίνει λοιπόν, δεν είναι μόνο τα θέματα της ασφάλειας, είναι και το θέμα του παιδαγωγικού μηνύματος. Με ποιους φοιτητές θα επικοινωνήσεις, ποιους θα αναγνωρίσεις, ποιους θα κοιτάξεις, πώς θα προχωρήσεις τη διαδραστική μάθηση και πώς θα προχωρήσει ο διάλογος. Είναι και αυτά τα μαθήματα που προστίθεται στο εξαιρετικό ερώτημα. Λοιπόν, και τελευταίο ερώτημα που νομίζω ότι είναι και πάσα για δικό σας επίλογο, το βρίσκω εξαιρετικά σύνθετο αλλά εξαιρετικά στοχευμένο. Για ρωτήστε, λέει, τον κύριο Λιονί, για ποια διαχείριση από την πλευρά του ασθενούς να μιλήσουμε, όταν σήμερα η πρόσβαση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας είναι δυσχερέστατη και στην έξω νοσοκομιακή η πρωτοβάθμια φροντίδα, την οποία ξέρει καλά, είναι αδύνατη, γιατί πρακτικά, παρά τα ωραία λόγια χρόνια τώρα, δεν υφίσταται? Τι λέει ο κύριος Λιονής?
θα μου επιτρέψετε να απαντήσουμε όπως το κάνουν οι νέοι μας φίλοι που αφιερώνουμε στη νεότητα. Τρεις τελίτσες αποσιοποιητικά. Λυπάμαι που δεν μπορώ να απαντήσω και λυπάμαι που κι εγώ δεν μπόρεσα με τη δική μου προσωπική συμβολή να πετύχω την αλλαγή. Είναι τρεις τελίτσες. Δεν υπάρχει απάντηση. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για το ερώτημα, αλλά υπάρχουν τρεις τελίτσες. Τον ευχαριστώ πολύ. Χρήστος Λιονίς, και εγώ τον ευχαριστώ πολύ για αυτή την πρωινή ραδιοφωνική συζήτηση. Θα τα ξαναπούμε βεβαίως μαζί του. Γιατί, υπάρχει ένα ερώτημα. Κύριε Λιονί, οι φυσικές τροφές με βάση τη μεσογειακή διατροφή θωρακίζουν ή το λέμε έτσι γενικώς συνθηματικά? Ήρθε εδώ πέρα τώρα μήνυμα και μάλιστα την Καβάλα. Εξαιρετικό ερώτημα. Δεν πίστευα βέβαια ποτέ ότι μόνο με φυσικές τροφές και με μεσογειακή διατροφή θα πετύχουμε την ευεξία ή την ευδαιμονία. Είναι ένα σύνολο. Αυτός ο άνθρωπος που μιλούσε, ο Επίκουρος, αν θέλει κανένας να κοιτάξει, και στους επικούριους κήπους μπορεί κανένας να διαβάσει και την λιτότητα μέσα στο φαγητό, αλλά και την ψυχική αταραξία που φαίνεται να είναι. Ναι, είναι αλήθεια ότι και η φυσική διατροφή, καταλαβαίνει, μεσογειακή διατροφή, είναι πλούσια σε αντιοξειδωτικά, και είναι αλήθεια ότι τα αντιοξειδωτικά μαζί με όλα τα άλλα που λέμε, γιατί μιλάμε για έναν ολοκληρωμένο τρόπο ζωής, κουλτούρας, αντίληψης και ψυχικής, μειώνουν τη φλεγμονή, μειώνουν τις κυταροκίνες, μειώνουν τις ιντερλευκίνες, μειώνουν το tumor necrosis factor. Άρα μειώνουν την πιθανότητα να έχει κανένα σοβαρή λίμωξη και να πάει στο νοσοκομείο να πεθάνει. Καλημέρα κύριε Λιονί, ευχαριστώ πολύ. Χρήστος Λιονίς, καθηγητής στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης.